Ολίβια είναι μπλεγμένη σε ένα πάρα πολύ μεγάλο σκάνδαλο, αλλά κατά τα άλλα στη δουλειά της που είναι να ξεμπλέκει ανθρώπους από σκάνδαλα είναι εξαιρετική. Νομίζω τελικά ή η καριέρα θα πηγαίνει καλά ή η προσωπική ζωή σου. Λες, μωρέ, αφού εμένα θέλει κατά βάθος. Εμένα θέλει κατά βάθος. Ο Πίτς με κοιτάει στους ώμους. Αυτή είναι μια γυναίκα που δίνεται με πολύ ουδέτερη παλέτα, πολύ καθαρές γραμμές, πράγματα κολακευτικά που θέλουμε όλες οι γυναίκες να φοράμε όταν κάνουμε business. Έτσι δεν είναι, Τζέι? Με το που είδα την Ολίβια ερωτεύτηκα το στυλ της και από εκείνη τη στιγμή δεν έχω σταματήσει να βλέπω το σκάνδαλο. Μπορεί να εμπνεύσει και να αποτελέσει παράδειγμα στιλιστικό. Όπου εμπλέκεται ένα σκάνδαλο είναι ωραίο να το βλέπεις, σε ιντριγκάρει. Είναι μια ανατρεπτική σειρά, είναι σκανδαλώδης, όπως το λέει άλλωστε και ο τίτλος. Μπορώ να πω ότι το στυλ της είναι το σοβαρό, αλλά το σοβαρό, το sexy αν θέλεις.